Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 40. Συμπληρώνονται 40 μέρες που είμαστε μαζί κάθε πρωί. Το μάθημα 40 λοιπόν μας φέρνει σε επαφή με τον καλύτερο εαυτό μας. Ας δούμε τι λέει. Αυτόν που όλοι αναζητούμε. Μμμ. Ως Υιός του Θεού είμαι ευλογημένος. Θα ήθελες να βιώνεις αυτή την ευλογία? Θα ήθελες να εκφράζεις τον καλύτερο εαυτό σου? Σήμερα θα αρχίσουμε να επιβεβαιώνουμε μερικά από τα χαρούμενα πράγματα που δικαιούσε εξαιτίας του αληθινού εαυτού σου. Ποια είναι αυτά? Ποια είναι αυτά? Ποια είναι αυτά? Νομίζουμε συνήθως ότι είναι το να γίνω καλύτερο στο τάδε, να γίνω πιο ήπιος, να γίνω πιο ήρεμος, να ακούω περισσότερο κλπ. Ναι, όλα αυτά είναι χαρακτηριστικά, είναι βήματα στο να αναδυθεί, στο να καλέσουμε, είναι ένα κάλεσμα αν θέλετε, για τον αληθινό εαυτό, ο οποίος είναι έτοιμος. Δεν χρειάζεται να φτιαχτεί. Εδώ λοιπόν τα μαθήματα μας μιλάνε για τον αληθινό εαυτό, ο οποίος δεν φτιάχνεται, δεν κατασκευάζεται, είναι δημιουργημένος, έτοιμος και μέσα στο νου μας. Έτσι λοιπόν αυτό είναι ένα κάλεσμα, αν θέλετε, μία έλξη προς τα εκεί. Να δούμε λοιπόν, είπες τι λέει το μάθημα. Ναι. Να δούμε λοιπόν τι λέει το μάθημα, πώς το έχουμε βιώσει εμείς πρώτα απ' όλα. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά Μμμ. που μας ρωτάει, ποια είναι αυτά. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι. Θυμήσου πόσες φορές ένιωσες και εκδήλωσες ηρεμία, γαλήνη, καλοσύνη, ευγένεια, ειρήνη, πραότητα, εμπιστοσύνη, πληρότητα, χαρά, σιγουριά και πάλι ηρεμία και πάλι όλα αυτά. Τότε ζεις αληθινά όταν εκδηλώνεται ο αληθινός εαυτός σου. Αυτά λοιπόν είναι εκδηλώσεις του αληθινού εαυτού μας, του Άγιου εαυτού μας, όπως μας έχει πει σε προηγούμενα μαθήματα. Όταν λοιπόν έχουμε νιώσει αυτά τα χαρακτηριστικά χωρίς κανένα αντίθετο, Μμμ. ακόμα και αν ήταν για μία στιγμή, Ναι, είναι εκδηλώσεις του αληθινού εαυτού, καθαρές εκδηλώσεις του αληθινού που εαυτού. σημαίνει ότι έχουμε έρθει σε επαφή μαζί του. Έχουμε νιώσει αυτό, αλλά δεν το έχουμε συνδέσει με το ότι αυτό είναι η αλήθεια μέσα μου. Ναι, και νομίζουμε ότι είμαστε ένας ανακατεμένος εαυτός που έχει φως και σκοτάδι. Όχι. Είναι δύο χωριστές περιοχές μέσα στο νου. Και στην πραγματικότητα μόνο το φως είναι αληθινό. Το σκοτάδι είναι ψευδαίσθηση. Θα έλεγες λοιπόν, Ιουλία μου, ότι αυτός ο αληθινός εαυτός δεν περνάει από τραύματα, δεν έχει γεννηθεί και έχει μια παιδική ηλικία και μια ιστορία ταλαιπωρίας μέχρι να γίνει κάτι. Ούτε πεθαίνει. Άρα λοιπόν έχει φτιαχτεί από κάποιον άλλον, δεν έχει φτιαχτεί από εμάς, δεν έχει φτιαχτεί από το γήινο πατέρα, μητέρα, ούτε από το ανθρώπινο γένος, είναι μιας άλλης κατηγορίας. Ακριβώς. Και τα χαρακτηριστικά που έχουμε εδώ είναι δικά του χαρακτηριστικά. Άρα έχουμε κλάμψεις αυτής της αλήθειας μέσα μας βιώσει. Ναι, αυτές τις ποιότητες τις εκφράζουμε. Υπάρχουν όμως δύο φωνές μέσα στο νου μας. Γι' αυτό και έχουμε μια μπερδεμένη αντίληψη του εαυτού. Ακούμε στα αυτιά μας, ταυτόχρονα εσωτερικά, στα εσωτερικά αυτιά, δύο γνώμες για τον εαυτό μας. Η μία είναι η φωνή του εγώ, που μου λέει είμαι ανεπαρκής, είμαι αμαρτωλή, είμαι θλιμμένη, είμαι κακιά, ένοχη, δυστυχής, θύμα, ανάξια, ταραγμένη, οργισμένη, ανασφαλής και βέβαια θνητή. Πόσες φορές δεν το νιώθουμε μέσα στη μέρα να ακούμε αυτή τη φωνή από μέσα μας να μας κρίνει με αυτούς τους χαρακτηρισμούς. Απ' την άλλη μεριά, πάλι υπάρχει μια φωνή μέσα μας που μας λέει ψιθυριστά, γιατί η άλλη στριγκλίζει και έτσι αυτή μοιάζει να είναι ένας ψίθυρος, αλλά μας λέει Είμαι πλήρης, είμαι αναμάρτητη, είμαι χαρούμενος, είμαι χαρούμενη, είμαι καλός, είμαι καλή, είμαι αθώα, είμαι ευτυχής, είμαι ακέραιη, είμαι άξια, είμαι γαλήνια, είμαι ειρηνική, είμαι ασφαλής, είμαι αθάνατη. Αλλά είναι και τα δύο μέσα στο νου μου, δύο φωνές. ναι, Και είπες μία φωνάζει, γιατί εδώ θα ήταν και η ερώτηση γιατί δεν ακούω τη δεύτερη, ουσιαστικά στριγκλίζει, η μία, ναι, ενώ η άλλη είναι ήσυχη, ναι. γιατί δεν χρειάζεται να υπερασπιστεί την αλήθεια που είναι. Έχουμε αντιφατική γνώμη για τον εαυτό μας λοιπόν. Άρα το θέμα είναι πώς θα ακούσω εγώ την άλλη φωνή. Ακριβώς. Και πώς θα την κάνω να επικρατήσει μέσα μου, γιατί η άλλη φωνή του εγώ δεν μου λέει την αλήθεια για μένα.
Άρα λοιπόν θα πρέπει πρώτα να πληροφορηθώ ότι υπάρχει μια δεύτερη φωνή και μετά να έχω την προθυμία να μάθω τι λέει. Χρειάζεται λοιπόν ένας βαθμός ετοιμότητας, όπως μας λένε τα θαύματα, στο να μάθω ότι υπάρχει μια άλλη φωνή, να ακούσω ότι υπάρχει μια άλλη φωνή και μετά η προθυμία να μάθω από αυτήν τι είμαι. Έτσι λοιπόν, σήμερα με το μάθημα του σημερινό θα ενισχύσουμε τη φωνή του Αγίου Πνεύματος στο νου μας. Θα θυμηθούμε τον αληθινό μας εαυτό. Θα ενισχύσουμε τη μνήμη μας λοιπόν. Να δούμε λοιπόν τι μας προτείνει άσκηση να κάνουμε για να το κάνουμε αυτό. Θα ήταν πολύ επιθυμητό να δοκιμάσεις έναν ρυθμό κάθε 10 λεπτά και να τον τηρήσεις όποτε είναι δυνατόν. Δηλαδή ένα ρυθμό επανάληψης της άσκησης μας λέει εδώ. Αν ξεχάσεις, προσπάθησε ξανά. Αν υπάρχουν μεγάλες διακοπές που ξεχνάς, προσπάθησε ξανά. Όποτε το θυμάσαι, προσπάθησε ξανά το «Είμαι ευλογημένος ως ένας Υιός του Θεού». Δεν χρειάζεται να κλείσεις τα μάτια σου, αν και είναι πιθανό να το βρεις πιο βοηθητικό. Μπορεί ωστόσο να βρεθεί σε διάφορες καταστάσεις όπου δεν θα είναι εφικτό να κλείσεις τα μάτια σου. Μην χάσεις όμως την εξάσκηση εξαιτίας αυτού. Μπορείς να εξασκηθείς αρκετά καλά κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, αν πραγματικά το θέλεις. Βέβαια, μπορώ να το λέω αυτό μέσα στο νου μου. Επανάλαβε τη σημερινή ιδέα και μετά πρόσθεσε αρκετά από τα χαρακτηριστικά που συνδέεις με το να είσαι Υιός του Θεού, εφαρμόζοντάς τα στον εαυτό σου. Μία περίοδος εξάσκησης, για παράδειγμα, θα μπορούσε να έχει τα ακόλουθα. Καταρχάς την έννοια, την ιδέα του μαθήματος, που είναι «Είμαι ευλογημένος ως ένας Υιός του Θεού», και μετά «Είμαι ευτυχισμένος, γαλήνιος, στοργικός και ευχαριστημένος». Σκέφτομαι δηλαδή τα χαρακτηριστικά που έχω όταν είμαι Υιός του Θεού ή που θα έχει ο Υιός του Θεού και τα λέω εδώ. Μια άλλη άσκηση θα μπορούσε να πάρει την εξής μορφή. Πάλι την ιδέα του μαθήματος, είμαι ευλογημένος ως Υιός του Θεού, είμαι ήρεμος, ήσυχος, βέβαιος και με αυτοπεποίθηση. Αν όμως λίγο μόνο χρόνο έχω στη διάθεσή μου, είναι αρκετό να πω στον εαυτό μου, είσαι ευλογημένος ως Υιός του Θεού. Θα μπορούσαμε αυτό να το πούμε και σε άλλους, κατά τη διάρκεια της ημέρας. Να τους μιλήσουμε με αυτόν τον τρόπο. Ναι, δηλαδή μέσα στο νου μου, όταν γίνεται... Να συνεχίσουμε με αυτό το κομμάτι μέσα τους. Ακριβώς. Και εδώ ίσως να απαντήσουμε σε μία ερώτηση που μπορεί να έχετε από καιρό στο θέμα της ευλογίας. Συχνά μπορεί να λέει κάποιος σε κάποιον ότι είσαι ευλογημένος ή να το λέμε μεταξύ μας. Στα μαθήματα αυτό που αναφέρεται είναι ότι πραγματικά μπορούμε να ευλογήσουμε μόνο από το επίπεδο της αγιοσύνης μας. Όχι από το επίπεδο του εγώ. Είδαμε και τα χαρακτηριστικά του πριν. Δεν μπορεί να ευλογήσει μόνο από το επίπεδο της αγιοσύνης μας. Αυτό λοιπόν είναι ένα μάθημα που θα μπορούσε να είναι αυτή η μέρα αφιερωμένη στο να ευλογήσουμε πραγματικά και αυτούς που μας είναι πιο προσφυλείς και τους άλλους που μας φαίνονται να είναι λίγο πιο μακριά. Όμως θα πρέπει να μπω μέσα στην ιδέα. Είμαι ευλογημένος ως ένας Υιός του Θεού. Έτσι λοιπόν κάθε 10 λεπτά, σήμερα η άσκηση είναι εντατική, απλά λέω μέσα στο νου μου, είμαι ευλογημένος ως ένας Υιός του Θεού και σκέφτομαι, αναλογίζομαι τις εκδηλώσεις αυτής της κατάστασης. Είμαι ευτυχισμένη, είμαι πλήρης, είμαι ασφαλής, γιατί είμαι ευλογημένος ως ένας Υιός του Θεού. Κάθε 10 λεπτά, λέγοντας στον εαυτό μου, ό,τι και αν κάνω, μια υπενθύμηση, σιγά σιγά μετατοπίζει την εστίαση του νου από το εγώ στο Άγιο Πνεύμα μέσα μας. Θα φέρει αλλαγές, αλλά θέλει αυτή την επανάληψη. Και έχουμε αρκετά προετοιμαστεί, γιατί από την 35 άσκηση μας μιλάει για την αγιοσύνη μέχρι την άσκηση 40 συνεχώς. Οπότε είμαστε αρκετά προετοιμασμένοι πια να έχουμε κάποιο βίωμα και να μπορούμε να ευλογήσουμε και τον εαυτό μας και κάποιον άλλον μέσα από αυτή την ιδέα τη σημερινή. Από την αυριανή άσκηση και έπειτα θα ασχοληθούμε με την σχέση μας αυτή καθ' αυτή με τον Θεό. Θα πάμε πιο κοντά προς Αυτόν. Γιατί όλο αυτό είναι ένα ταξίδι προς αυτή την κατεύθυνση. Ωραία λοιπόν, κάθε 10 λεπτά θυμόμαστε πόσο Άγιοι είμαστε και τι εκδηλώσεις έχει αυτό μέσα μας. Τώρα λοιπόν είναι μια ευκαιρία να το κάνουμε και με έναν άλλο τρόπο. Με το διαλογισμό. Ναι. Θυμηθείτε να κάνετε τη σημερινή άσκηση κάθε 10 λεπτά. Ως Υιός του Θεού είμαι ευλογημένος, είμαι χαρούμενη, είμαι ασφαλής,
είμαι ειρηνική και ό,τι άλλο αναδύεται από μέσα σας. Να έχετε λοιπόν μια υπέροχη μέρα. Χαίρετε.